χαρά σε όλους από Jat Tools, φίλοι μου. Στο σημερινό βίντεο θα δείξουμε τι διαδικασία θα ακολουθήσουμε για να πάρει ξανά ζωή αυτό το παλιό κομπρεσέρ που δεν κάνει κρούση. Πιο αναλυτική περιγραφή για τη σωστή λειτουργία του μηχανήματος έχω σε άλλο βίντεο όμοιας επισκευής που θα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή. Αυτό το βίντεο τώρα με αυτή την επισκευή ήρθε να δέσει το puzzle με την προηγούμενη. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μας, μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe, να πατήσετε και το καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που θα ανεβαίνει καινούριο βίντεο στο YouTube. Μην ξεχνάτε επίσης να μας ακολουθήσετε στη σελίδα μας στο Facebook, Instagram, TikTok, Jat Tools. Πάμε να απολαύσουμε την επισκευή μας τώρα.